Γιωργάκη. Παίξε μαθέσαι κιό του παππού μου. Άντε μωρέ Συμφώ Γιωργάκη. Παίξε για τον ξένο μας. Ήτανε κάποιος άνθρωπος όπου δεν είχε γνώση. Πέτουσε τα χρυσόφλουρα και μάζευε το γρόσι. Σύντεκνε δεν κατάλαβα τι θες να πεις με τούτο. Σύντεκνε δεν κατάλαβα τι θες να πεις με τούτο. Πιάσα μα θες τη μοίρα σου και πιάνω το λαγούτο. Τέτοιες γυναίκες σαν κι αυτή τις παν στα γονικά τους. Για στιάχτρα τις εβάζουνε στα μπελοχωραφά τους. Άμα σου τη χαρίζανε να τη γυρνούσες πίσω. Άμα σου τη χαρίζανε να τη γυρνούσες πίσω. Και μάζεψε τα λόγια σου μη σε καταχαιρίσω. Με το λέει καρδούλα μου κι όπου έχει μάτια βλέπει. Άλλοι αγαπούν με την καρδιά και άλλοι με την τσέπη. Πώς τον αφήνω πέστε μου να μου γυρίζει τόσα. Πώς τον αφήνω πέστε μου να μου γυρίζει τόσα. Να τον αρπάξω μου έρχεται να κόψω του τη γλώσσα. Εσύ κατά που φαίνεσαι 4 έχεις πόδια. Και εσένα αγοράσανε και ένα ζευγάρι βόδια. Το μουστάτσι μου! Το Κατερινιό, η κόρη του Φουρτουνάκη. Σαν ποιον μοιάζει μωρέ, σαν ποιον μοιάζει. Όφου, πιάστε εκεί, κυνηγήστε εκεί. Είναι διάολη ζένα. Ψυχία μη μου διεξαλάβετε την τάξιπα. Ψυχία είπα, πίσω! Μανουλιό, μ' αγαπάει. Δεν άντεξε, γι' αυτό ήρθε. Το Κατερινιό ήτανε. Και πώς έγινε άντρας. Πάμε γρήγορα να μην την πιάσουμε. Πάμε γρήγορα.